Ανοίγουν πόρτες όταν ψάχνεις το κλειδί. Πολύ καιρό η δουλειά με τον εαυτό σου είναι μάθημα. Βαρύ, όχι απλό. Έχω ένα σκάλωμα. Χάσαμε επαφή, δεν πιάνουμε στυλό μαζί μου. Έχω προαίσθημα ότι θα βγει κάτι καλό και αυτό αρκεί. Γιατί τρέχει ο χρόνος όπως πάντα είναι εχθρός. Άμα δεν έχεις μία, δεν θα γίνει γρήγορα γιατρός. Τα λεφτά συναισθήματα, εγώ ακόμα στα πάρκα πιάνω flows για απόδραση από το σκοτάδισμό του σήμερα. Και για άλλους λόγους δεν χωράν ποτέ σε μία κόλλα. Λίγα τα στηρίγματα. Σε κάθε φορά πάω με την ίδια φόρα. Φοβάμαι καμιά φορά τα νηστερα στα επιχειρήματα, τα εσωτερικά. Συμπληρωματικά δεν με ξεπούλησα για αποδοχή. Χρημαλούσα μαγιά και μια καλή γραμμή. Γράφω με καρδιά κι ας βλέπω γύρω παρακμή. Για το ότι μας εμπνέει μπορούμε να το ζήσουμε σαν μια Ανατολή. Τα μάτια έχω στο στόχο λες και είναι αποστολή. Μπαίνουν μπροστά μου πειρασμοί. Δεν μου αξίζει αυτό όλα το επιθυμητό. Θέλει δουλειά και χτισιμό, δεν είναι πάντα κοντινό. Απλά διώξε το κακό και δες τη φλόγα μέσα σου. Αυτή είναι η πέσα σου. Ισορροπία εμείς κι εγώ. Ισορροπία εμείς κι εγώ. Αυτή είναι η πέσα. Χαμένοι πάλι μες στη λούπα. Στην καθημερινότητα χωμένοι με τα μούτρα. Βαρά βρωμόπιτα να πούμε με τα πούνια. Δυο φίλοι συντροφιά και δυο πυρόνια. Να αναπολούμε περασμένα χρόνια. Αυτές οι μέρες είναι σαν flashback. Ξαναγύρισα πίσω τότε που βάφαμε με fat cap. Δεν αφήνω τη ρουτίνα να με καταπιεί. Την αντιμετωπίζω head on και πάντα με rap. Κάθεσαι αδρανείς και περιμένεις κάποιο ξημέρωμα να φανεί που κάτι θα έχει αλλάξει. Το βλέπω δύσκολο από τον καναπέ, αφού τεκά τον εαυτό τους πλέον δεν βάζουνε σε τάξη. Ότι με τρώει δεν αφήνω να χορτάσει. Θα το κάνω κομμάτι, η τύχη κλείνει μάτι, χαμογελά με ηρωνία. Όσο ακόμα έχουμε σ' άλλη μία τρικυμία, κάνε κάτι. Θυμάμαι ένα ρεφρέν που μου είχε μείνει στο μυαλό σαν συμβουλή από ένα καλό φιλαράκι. Κι είναι σαν κίνητρο που με παρακινεί, υπομονή σαν βασική αρετή. Κι ότι είναι να έρθει θα είναι κάτι. Θυμάμαι ένα ρεφρέν που μου είχε μείνει στο μυαλό σαν συμβουλή από ένα καλό φιλαράκι. Κι είναι σαν κίνητρο που με παρακινεί, υπομονή σαν βασική αρετή. Κι ότι είναι να έρθει θα έρθει. Man's whole life is a succession of moment after moment. For to fully understand is the present moment. There will be nothing else to do. Nothing else to pursue. Οι μέρες τρέχουν στην πρωτεύουσα. Οι ζωές μας σε μια μοίρα δευτερεύουσα. Εκεί που νόμιζα ότι το είχα κάπου στην πορεία το ξανά έχασα. Εγώ δεν πίστεψα στα θαύματα. Έμαθα το φόβο πάντα να κοιτώ κατάματα. Καμιά φορά με πιάνουνε τα κλάματα. Κολλάω όταν το γράφω τα γράμματα. Σε λούπες ατελείωτες βάζω σε μια σειρά τα πράγματα. Να νιώσω πως ελέγχω τον εαυτό μου. Δεν έμαθα να ζω μέσα από το κινητό μου. Δεν έχω κάνει ούτε μια απουστιά σε αδερφό μου. Η τύχη κυνηγάει το υποσυνείδητό μου. Και μια ακόμα βραδιά που τη βγάζω στο πατρικό μου λόγος με αίσθηση. Δεν πάω με τους κανόνες, προτιμάω την εξαίρεση. Ακούω τις καμπάνες να χτυπάνε, είναι αίρεση. Συναίσθηματον έβρεση, ζωή μου παραμένει σε εξερεύνηση. Σηκώσει μπάρες αναγέννηση. Σηκώσει μπάρες αναγέννηση. Είναι μόδα η πέρασή τους, μου θυμίζουν εξάτμιση. Όταν εγκάζια για τα views, δεν νιώθουμε ταύτιση. Εξάπλωση στα πάρκα όχι, υπερκατανάλωση στο ίντερνετ. Το νιώθαμε όταν κάνεις δεν μας πίστευε. Είναι τρόπος έκφρασης, αναμέτρησης με φόβους. Να βρίσκουμε κοινούς τρόπους, να επικοινωνούμε με ανθρώπους. Την αρρωστημένη εποχή που μας θέλουνε μόνους. Με ένα PC και fast food σε διαμέρισμα. 5 μέρες στην μπούκα για να βγάλω τα λεφτά. Για να στόχω μες στο μέτρημα και νιώθω σκατά. Γιατί δεν μου φτάνει ό,τι ζω. Θέλω να βγω στα ανοιχτά, να αντιμετωπίσω του μαρμόζει. Δεν μου αρκούν αυτά, βάλε μπροστά τη θέληση. Ασέτα δεν μπορώ, εσύ φέρνεις τα όνειρά. Εσύ δίνεις το σκοπό, σηκώ από το καναπέ. Χωρίς εφέ να πουλήσεις. Σηκώ να βρεις τη λύση, κάνεις, δεν θα σε αργείς αρκεί να θέλεις. Έγινα γραφικός αυτό το verse, σαν να μου τέλειωσε το μέλι. Σαν να μου έλειξε η λέξη, έχω πολλά να πω όμως μάλλον. Μιλιά άλλη δεν βγαίνει, κάθε παραγωγή μια μάχη. Την πάμε έως τα τέλη. Μελαγχολία Κυριακής, η μόνη ασχολία μου τα beats. Τέτοιες μέρες θέλω δυνατά την πείμα δεν παίζει. Έχουμε συνδεμένο ένα PC στην τηλεόραση, το λάπτοπ στο τραπέζι. Δυο μπύρες και εξοπλισμό δανεικό. Δρομολόγια με τα μάξι πάνω κάτω μες στην πόλη. Απλά για να σου γράψω αυτό, για να διάσει το μυαλό απ' τις ευθύνες. Αυτό που μας εκφράζει για να βρούμε μέσα από κάτι ρήμες που είχα ανάγκη να τις πω. Γιατί μέσα της κράτω θα σκάσω, που να ξεσπάσω. Τη διαφυγή μου έγραψα πριν από κάτι χρόνια. Μα κάθε μέρα την ψάχνω, πάντα λείπει κάτι από το κάδρο. Στο κάτω-κάτω, μας πατάνε κάτω. Ίσα που φτάνουν τα λεφτά να έχεις ένα φαΐ στο πιάτο.
Ωραίο το παραμύθι που σου πούλησαν. Τώρα κάτσε απραγός και φάτο. Οι φίλοι σου παραπονιούνται γιατί δεν σε βλέπουνε και φάτο. Κάθε βράδυ παραπονιέσαι στο πάρκο. Από τη σάπια ρουτίνα ψάχνεις να βγεις κι από το βάλτο. Από τη σάπια ρουτίνα ψάχνεις να βγεις, Συνήθως γράφω όταν είμαι σε κάποιο δίλημμα. Δεν θέλω να περάσω κάποιο μήνυμα, εννοείται. Ξέρω καλά, είναι πικρό το τίμημα. Κι ό,τι είναι γύρω σου σε εκδικείται. Άμα δεν το συγχαθείς θα το λατρέψεις. Οι άνθρωποι έχουν σχέσεις από ανάγκη και για κάθε μπέσα 10 προϋποθέσεις. Άμα δεν το συγχαθείς θα το λατρέψεις. Ξύπνησα σήμερα και έχω μια ευκαιρία. Δεν με περιμένει, μα θυμάμαι πως είναι πικρό το τίμημα. Οπότε αντίθετα στην απραξία και κόντρα σε κάθε χτύπημα. Συνήθως γράφω όταν είμαι σε κάποια σύγχυση. Δεν θέλω να περάσω κάποιο μήνυμα ύπνωσης. Ομολογώ πως η κατάθεση ψυχής αυτή είναι κάπως ενιγματική. Και στην πραγματικότητα μονόλογο γιατί ξύπνησα σήμερα και έχω μια ευκαιρία.